σας ημέρα. Βρισκόμαστε στη μαγευτική, στα βάθη της μαγευτικής Αρκαδίας. Ανεβαίνουμε το... Ναι. Τι? Τώρα μου λένε από το μικρόφωνο ότι είμαστε στα βάθη της μαγευτικής Κινουρίας. Προσπερνάμε εδώ τα μαγευτικά πανέμορφα βουνά δίπλα από το χωριό της Αγίας Σοφίας, στο γραφικό αυτό χωριό. Ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Θα πάμε να συναντήσουμε το εκκλησάκι του Αγίου Μινά. Τον Αγίου Μινά. Έχει πάρα πολύ κρύο, αντίξωες συνθήκες. Έχει 11 μποφόρ. Τι λες! Και ετοιμάζεται να βρέξει. Προς το παρόν βρισκόμαστε εδώ στους 3 βαθμούς Κελσίου. Φοράμε μέσα μειών 3 βαθμούς Κελσίου, φοράμε το θερμικά από μας. Περπατάμε εδώ και 1,5 ώρα. Έχουμε στάκι, μπρο. Ευτυχώς έχουμε αυτά τα υπέροχα ενεργειακά ποτά που μας δίνουν ενέργεια. Ευχαριστούμε τη Monster. Χορηγία ρε μαλάκα, πώς σε έδωσα. Πώς νιώθεις που φτάνουμε εδώ πέρα? Παιδιά, φτάσαμε στην εκκλησία των Αγίων Αναργύρων. Αναργύρων. Δείτε πέρα, δείτε. Πώς νιώθεις, κουράστηκες? Καθόλου. Εγώ δεν κουράστηκα γιατί είμαι αθλητής γενικότερα. Τώρα ούτε καπνιστής είμαι. Οι υπόλοιποι φαίνεται ότι κουράστηκαν. Γι' αυτό, παιδιά, να διατηρείτε έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Και για πες μας, πώς σου φαίνεται εδώ πέρα ο προορισμός που έφτασε στην εκκλησία? Τι κάνει ρε? Τι κάνει ρε? Τι κάνει ρε? Τι κάνει? Τι κοίτας εμένα ρε? Γιατί όλοι κατηγορούν εσένα πάντα? Κατηγορούν εμένα γιατί με ζηλεύουν. Επίσημη ψυχή της παρέας. Δηλαδή εντάξει. Το παραδέχεσαι αυτό δηλαδή? Ναι, εντάξει. Δεν είναι κάτι φανερό, δεν είναι κάτι... Είσαι iconic γι' αυτό ρε bro. Ναι. Ναι, εντάξει. Πες μας πώς σου φαίνεται εδώ πέρα το εκκλησάκι ο προορισμός. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι γραφικό. Απίστευτη βλάστηση, πεύκα. Είναι μέσα στα πεύκα. Είναι καθαρά, ο χώρος είναι περιποιημένος. Έχει και αυτή το 1990. Από έμπιστες πηγές. Ναι. Πού το διάβασες αυτό? Είχε στην Ενακίδα όπως μπαίνεις. Α, όντως. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ ωραία εκκλησία για να παντρευτείτε. Να κάνετε εδώ το γάμο σας. Εσύ Εγώ θα το έκανα, θα τον έκανες εδώ? Ναι. Όχι σε νησί. Θα έκανες το γάμο σου εδώ? Όχι. Εγώ ναι. Ή εδώ, ή σε καμία εκκλησία στο κέντρο, έτσι τεράστια, να φέρω πάρα πολύ κόσμο, πυροτεχνήματα. Κέντρο. Να κάνουμε χαμό. Ναι. Ρε μπρο, καμιά κύθνο τώρα να έχει... Τι κύθνο ρε, στο κέντρο. Θάλασσα, τέτοια, τι κέντρο μου λες τώρα. Καλά, εντάξει. Δεν ξέρει, άστο. Ρε Πασκάλε, οι καλύτερες εκκλησίες πιο ωραίες είναι στο κέντρο. Είσαι καλά ρε. Στο Θησίο. Να σκάσουμε το σκάφος. Καλά, πάνω αυτό που λες δεν ισχύει, να ξέρεις. Στη Σύφνο παντρεύονται, όλη στην εκκλησία που πήγα εγώ φέτος. Εκεί που είναι μέσα στη θάλασσα, ρε μαλάκα. Για Αττική σου λέω, για νομό Αττικής, για την Αθήνα σου λέω. Στο κέντρο είναι καλύτερες εκκλησίες. Στο Θησίο είναι πάρα πολύ ωραία εκκλησία. Έχει από κάτω σπηλιά. Εγώ με σπηλιά βαφτίστηκα. Έχει σπηλιά μέσα και είναι εκκλησία. Με σπηλιά βαφτίστηκες. Ναι, ρε. Γι' αυτό είσαι σπηλιά άνθρωπος. Εκκλησία. Με Άτερνταλ. Άνθρωπος των σπηλαίων είσαι δηλαδή. Έλα, τι Βλάκα, εσένα σκοπούς σου ηλίθιε. Μη βρίζεις στην εκκλησία, μη βρίζεις. Είναι έξω την εκκλησία. Πάρε αυτό. Κοίτα. Πώς νιώθεις εδώ πέρα στη φύση? Γαλήνια. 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 Ηρεμία. Γαλήνια. Κουράστηκες καθόλου? Όχι. Πώς νιώθεις? Όχι, γιατί είναι η καθημερινότητά μου αυτή. Εδώ στο βουνό πώς νιώθεις γενικά? Γαλήνια. Δεν κουράζεις?